δεν παίρνεις, ξέχνα το. Άντε φύγε από εδώ πέρα. Με κάνεις σήμερα. Όχι ρε, όχι, κλειδί δεν παίρνεις. Εντάξει, δεν παίρνω κλειδί. Ρε μην επιμένεις, δεν σε δίνω το κλειδί. Με παρακαλά, μη με παρακαλάς, δεν σου το δίνω. Αυτό το σπίτι είναι ιερεύμα. Κλειδί δεν παίρνεις. Καλά ρε κουφός είσαι. Κλειδί δεν παίρνεις, λέω. Μη συνέχεια εκεί κλειδί και κλειδί, δεν σου το δίνω το κλειδί. Πάρ' το να κάνεις τη δουλειά, σε παρακαλώ πολύ. Μην μάθει κανείς στο γραφείο τίποτα. Προπαντός μην μάθει κανείς να με έκαψε. Τάβο το Σπύρο, τάβο. Τζάμπο 747. Καλά τώρα. Τόσο καιρό μένουμε εδώ. Να μην γνωρίσουμε τον ήχο. Καλά, γιατί δεν τρως ώρα, ρε κορίτσι. Δεν έχω όρεξη. Για να πάω είμαι εγώ τώρα. Εγώ κάθομαι σαν να μένα κάρβουνα. Ωραία. Σβήστα και κάτσε να βάλουμε μια μπουκιά στο στόμα μας. Να ηρεμήσουμε. Ναι, να ηρεμήσω. Είδες πως μου φέρθηκε ο Σίμος. Να κάνω που έρχονται και εμένα όλα ανάποδα, ρε κίτσα. Τι να κάνω. Ναι, εσύ όλο λες. Γι' αυτό υποσχέθηκες στο Σίμο. Σε σένα βασίστηκε και μπήκε συνεταίρος στο ταξί. Και εγώ κάπου βασίστηκα και υποσχέθηκα στο Σίμο του αυτό στα λεφτά. Ξεχνάς ρε τι υποσχεθήκαμε στους γονείς μας. Το ξεχνάς. Αυτό το σπίτι είπαμε θα το κρατήσουμε όσο αντέξει. Ποιος είναι? Ο πατέρας μας και η μάνα μας. Τους ξέχασες μπορεί. Καλέ χτυπάνε την πόρτα. Από τέτοιο σπίτι να μην έχει κάτι, θα δούμε. Ένα ραδιό, δεν στο έλεγα, δεν μπορεί, κάτι θα πιάσω. Έχει γρήγορα. Εγώ πω του παράκαλω. Στάσου βρε παιδί μου, μην βιάζεσαι. Έδωσα το κλειδί του σπιτιού και μου έδωσε 4.200 ευρώ. Στάσου γιατί πάλι θα μπερδεύεις. Δεν στα μπερδεύω. Αυτά είναι μπερδεμένα από μόνα σας. Ωραία. Περίμενε τώρα που θα έρθει Ευτύχιος να τα ξεμπερδέψουμε. Ποιος θα έρθει? Ο Ευτύχιος Ασλάνογλου θα έρθει εδώ. Ναι, αυτό δεν λέμε τόση ώρα. Πετάχτηκε να πάρει ουίσκι και έρχεται. Συνεβιαζεμένη γυναίκα. Τζούλια, σε παρακαλώ, μην του μιλήσεις, μην του πεις ότι είμαι εδώ. Σε παρακαλώ, βοήθησε με. Μην του πεις τίποτα, πάω, θα τη δω και θα φύγω. Σε παρακαλώ πολύ, έτσι και το καταλάβει θα με απολύσει. Δεν θα με... Μ' αρέσει που κάνεις ό,τι άγορες εδώ μέσα. Δεν έγινε για το φόνο. Τι έγινε ρε παιδιά, έγινε και φόνο. Άκουσε. Πάρεις εμένα το άνοιξε εδώ. Λέγε γρήγορα που έχεις τα κλεμμένα κινητά. Κλεμμένα κινητά. Πού τα έχεις? Όχι ρε παιδιά, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Εγώ απλώς έκανα δυο αυγά μάτια και μετά αυτά βγήκαν από κάτω και έσβησα το φως. Εγώ τίποτα. Ό,τι μου είπαν έκανα. Ορκίζομαι. Είναι ομορφάδα μου. Ησυχία! Λέγει βαφτιστικό. Εσάς πώς σας λένε αλήθεια? Σκασμός, Επίθετο. μόνος του. Σκασμός! Δεν θα μιλάς με τον μητραγό. Μάλιστα. Τώρα θα τα πεις όλα. Τώρα θα δεις τι σημαίνει ανάγκηση. Επιστημονική. Αστυνόμος Β' είναι. Σκάστε! Αυτός ξέρει τι λέει. Σοκάς! Κοιτάξτε, έξω. Ρε Τσογλάνε, κοίταξε με καλά. Με έχεις ξαναδεί, πες. Σκασμός! Όταν μιλάω εγώ δεν θα μιλάς εσύ. Όχι, επειδή δεν μιλούσατε γι' αυτό πήρα. Ναι, ναι, ναι.